Σε ένα βίντεο που ανέβασα, στο οποίο αναφέρω ότι δεν δίνω τις σημειώσεις μου σε κανέναν, υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις και πάρα πολύ κακά σχόλια. Ένα από αυτά είναι και αυτό. Ούτε σημειώσεις μοιράζεσαι, ούτε το φαγητό, λέει η αγαπημένη μας φίλη. Who knows, δεν ξέρουμε τι κρύβεται πίσω από αυτό το προφίλ. Εννοείται φίλε μου, ότι δεν μοιράζομαι το φαγητό μου, γιατί το δείχνει και η κυλίτσα μου. Σιγά μην μοιράζω το φαγητό μου, τι είμαι. Αφού δόξα τω Θεώ έχω φαγητό, δεν το μοιράζομαι σίγουρα με ανθρώπους σαν εσένα. Όμως πέρα από το φαγητό υπάρχουν πολύ πιο σημαντικά πράγματα, όπως είναι οι σημειώσεις, τις οποίες προφανώς μοιραζόμουν και με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Όμως εφόσον είδα ότι δεν το εκτιμάει κανένας, σταμάτησα και εγώ να προσφέρω κάτι το οποίο δεν υπάρχει μια εκτίμηση. Ωστόσο, στο βίντεο, φίλε μου, αναφέρω ότι ακόμα κι αν κάποιος είναι στην δυσάρεστη θέση να μην έχει σημειώσεις, γιατί η ενήλικη ζωή μαζί με σπουδές είναι δύσκολο επάγγελμα, δύσκολο άθλημα, υπάρχει ένα AI το οποίο χρησιμοποιώ και εγώ και πάρα πολλοί άνθρωποι που γνωρίζω. Είναι το Astra AI, στο οποίο μπορείς να ανεβάσεις τις σημειώσεις σου, να σου δημιουργήσει podcast quiz, στο λάθος, σου κάνει μια σύνοψη γενικότερα των σημειώσεων. Αν δεν έχει σημειώσεις, αν δεν έχει υλικό, μπορείς να του γράψεις τι θέλεις, να σου δημιουργήσει αυτό υλικό και να σου φτιάξει ένα πρόγραμμα μελέτης. Οπότε μπορώ να βοηθήσω οποιονδήποτε θέλει με το διάβασμά του, αλλά για το φαγητό ακόμα δεν έχω βρει ένα AI να μας ταΐζει όλους. Sorry.